Λοιπόν, σήμερα θα αναλύσουμε μερικά από τα μεγαλύτερα και σημαντικότερα ερωτήματα που απασχολούν γενικά τον πλανήτη μας. Ας πούμε παραδείγματος χάρη διάφορα θέματα που αρκετοί οικονομολόγοι, φιλόσοφοι ασχολήθηκαν για να λύσουν, όπως ο Εσχύλος, ο Αριστοτέλης, ο Πλάτωνας, ο Ζηνόδοτος, ο Διαγόρας, ο Σοκράτης, ο Πρωταγόρας, ο Διογέννης, ο Πυθαγόρας, ακόμα ας πούμε και ο Άνταμ Σμιθ, ο οποίος είχε πει για την αόρατη χείρ, η οποία είναι η μεταφορά που χρησιμοποίησε ο Άνταμ Σμιθ για να περιγράψει την αρχή της πεφωτισμένης ιδιοτέλειας. Με λίγα λόγια, να μην τα απολογώ, αυτό που θέλω να πω εγώ ως ένας νέος μελλοντικός φιλόσοφος ή ό,τι θέλετε μπορείτε να το πείτε, φαίνεται και την εμφανιστικά, ήθελα να αναφέρω και βασικά να απαντήσω σε ένα πολύ σημαντικό ερώτημα που μας καίει πάρα πολλά χρόνια τώρα. Το ερώτημα είναι το εξής και η απάντηση με λίγα λόγια, αλλά κυρίως το ερώτημα το σωστό. Η θεωρία έλεγε η κότα έκανε το αυγό ή το αυγό την κότα. Και σας λέω εγώ, γιατί να μην είναι η κότα έκανε το αυγό ή το έφερε ο πελαργός.